Λοιπόν, επιστρέφουμε στην πολιτική επικαιρότητα με τον Πρόεδρο, τον κύριο Βασίλη Λεβέντη, που είναι μαζί μας. Καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα, κύριε Γιώργο. Καλώς ήρθατε στην Πάτρα, γιατί φαίνεται ότι από καιρό εσείς είχατε μυριστεί ότι αυτό το πράγμα δεν θα τραβήξει για πολύ και θα οδηγηθούμε σε εκλογές. Και έχετε ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό να βρίσκεστε ανά την Ελλάδα συχνότατα. Θέλω να ξεκινήσουμε την πολιτική μας κουβέντα. Όσο πιο συχνά μπορούμε. Όσο πιο συχνά μπορείτε, ναι. Το θέλουμε και κάθε μέρα παντού. Μια εκπομπή υπήρχε, κάθε μέρα παντού υπήρχε. Ναι, ναι, βέβαια. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από τα πολύ επίκαιρα, δηλαδή από τα όσα ακούγονται, θρυλούνται, αποδεικνύονται ή καταγγέλλονται για το λόμπι της δραχμής και για αυτά που συζητούσαμε και προηγουμένως, για το ρόλο που έπαιξε ο κύριος Βαρουφάκης και συγκεκριμένοι άνθρωποι αυτό το εξάμηνο της διαπραγμάτευσης, προκειμένου ίσως να οδηγήσουν τα πράγματα σε ασυμφωνία, σε ρήξη, σε επιστροφή στο εθνικό νόμισμα. Θεωρείτε εσείς ότι υπήρχε αυτή η ομάδα, θεωρείτε ότι πρέπει να πάνε στον εισαγγελέα, ότι πρέπει πολιτικά και ποινικά να εξακριβωθούν όλα όσα συνέβησαν αυτό το διάστημα? Η αλήθεια είναι ότι αυτό το διάστημα θα το ψάξει ο εισαγγελέας μετά τις εκλογές. Τώρα ο κύριος Τσίπρας, αν είναι τελείως αμέτωχος, αν εν αγνία του γίνανε όλα αυτά και υπήρχε όντως μια συνωμοτική υπονομευτική ομάδα υπουργών, αν αυτό αποδειχθεί από την ανάκριση, πιστεύω ότι θα παραβρεθούν με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Αλλά και οι βουλευτές ορισμένοι που είναι του λόμπι της δραχμής, επειδή και αυτοί αποτελούσαν μέρος αυτής της συνωμοτικής ομάδας και δρούσαν κόντρα στην επίσημη γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ, πιστεύω ότι και αυτοί θα έχουν κάποιο πρόβλημα. Μάλιστα, πολιτικό αυτή ίσως. Όχι, και ποινικό. Διότι το λόμπι της δραχμής, αν κέρδιζε, η χώρα θα είχε εξαθλιωθεί τώρα, θα ήμασταν κόλαση. Εσείς από καιρό έχετε καταφερθεί εναντίον κάθε σενάριου επιστροφής. Ναι, γιατί ήξερα ότι ο κόσμος θα υποφέρει ο φτωχός. Ναι, αλλά και τώρα θα μπορούσε κανείς να σας πει ότι και τώρα υποφέρει ο φτωχός. Ήξερα ότι θα κερδίσουν μόνο αυτοί που βγάλαν τα λεφτά έξω, που θα τα είχαν πενταπλασιάσει. Τα θύματα θα ήταν όσοι κρατήσαν εδώ τα λεφτά και τα απόλυτα θύματα θα ήταν ο φτωχός ο κόσμος που δεν θα τον έφτανε ούτε για 3 μέρες. Όπως είπε ο Τσίπρας, ο μισθός. Ναι, αλλά θέλετε να μου πείτε ότι ο Τσίπρας έκανε καλά που συμφώνησε προφανώς. Έκανε καλά που τελευταία στιγμή όλα αυτά τα... Προσχώρησε στο ρεαλισμό, ας πούμε. Ναι. Γιατί θα πήγαινε και αυτό φύλακη. Στο τέλος. Ναι, θα μπορούσε κανείς να σας πει ότι έφερε ένα πολύ σκληρό μνημόνιο που έχει και πάλι θυσίες για όλους τους Έλληνες μέσω έμεσων φόρων, μέσω αύξηση του ΦΠΑ. Ίσως το σκληρότερο από το 2000. Είναι οι ίδιοι, γιατί αν υπογράφαν από το Φεβρουάριο θα ήταν 1,8 δις μόνο το μνημόνιο, δεν θα ήταν 13,5. Δεν θα συνοδευόταν από το ενέχειρο των 50 δις, που είναι η μισή δημόσια περιουσία, και επίσης δεν θα ήταν τόσο στενός κορσές. Το δημοψήφισμα κατάστρεψε την χώρα, διότι άρχισαν οι ξένοι πλέον να πιστεύουν στην Ελλάδα το πάνε για δραχμή. Είμαστε πλήρως αφαιρέγγοι και έχουμε άλλες σκέψεις δεύτερες. Ναι, το δημοψήφισμα τα χάλασε όλα. Και το γεγονός ότι η Κωνσταντοπούλου έκανε εξεταστικές επιτροπές και έλεγε δεν χρωστάμε τίποτα, το πάνε για δραχμή. Είμαστε πλήρως αφαιρέγγοι και έχουμε άλλες σκέψεις δεύτερες. Ναι, το δημοψήφισμα τα χάλασε όλα. Και το γεγονός ότι η Κωνσταντοπούλου έκανε εξεταστικές επιτροπές και έλεγε δεν χρωστάμε τίποτα και το χρέος είναι επαχθές και επονίδιστο, δεν αναγνωρίζουμε χρέος. Αυτό έκανε το Σόιμπλε και τους άλλους να πούνε δεν αναγνωρίζετε χρέος. Πάρτε το ενέχειρο των 50 δις και φάτε το. Τώρα, πάμε, επειδή είναι περιττό να πω ότι έχετε επιβεβαιωθεί στα περισσότερα από όλα όσα έχετε πει τα προηγούμενα χρόνια. Μάλιστα κυκλοφορούν και έχουν γίνει και πολύ δημοφιλή και βιντεάκια. Το δημοψήφισμα πάντως ήταν μια απόλυτη καταστροφή. Το δημοψήφισμα, είχαν πει το Γιώργο Παπανδρέου αυτό βλάκα. Πληρώνουμε, λέτε, τόσο πολύ. Τον είχα πει βλάκα το 2011 και τον είχε πει και ο Τσίπρας βλάκα τότε. Που πήγε να κάνει κοινοκή. Τώρα το έκανε. Το έκανε για να ενοχοποιήσει τον κόσμο. Το έκανε. Εγώ ξέρετε τι πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι ο Βαρουφάκης είχε παρασύρει το Τσίπρα στο εξής τουλάχιστον. Όλα τα άλλα ερευνητέα. Ότι του έλεγε ότι στο τέλος θα υποχωρήσει η Μέρκελ, γιατί ήταν 130 δις τα ομόλογα που είχαν μαζευτεί τα ελληνικά στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και πίστευε ο Βαρουφάκης ότι είναι μεγάλο αυτό το ποσό και θα έκανε τους Ευρωπαίους να υποχωρήσουν. Και πίστεψε σε αυτή την άποψη ο Τσίπρας και όλοι ροκάνησαν τον χρόνο μέχρι τον Ιούλιο. Οι ξένοι δεν υποχώρησαν και εμείς μετά υποχωρήσαμε άτακτα
και αποδεχθήκαμε όλους τους όρους. Δηλαδή, κατελάχιστον, αν δεν έχει κάνει άλλη μορφή προδοσία ο Βαρουφάκης. Παρέσυρε πολιτικά τον Τσίπρα. Παρέσυρε τον Τσίπρα στο να ροκανιστεί ο χρόνος και του έλεγε ότι τελικά θα υποχωρήσουν οι ξένοι. Και τώρα να πληρώσουμε το λογαριασμό πολλαπλάσιο. Ναι, αυτό το έκανε. Μάλιστα. Τώρα πείτε μου κάτι, επειδή έλεγα προηγουμένως ότι επιβεβαιωθήκατε και θέλω μια πρόβλεψη να μου κάνετε για τα άμεσα που θα έχουμε, γιατί όπως είπα προηγουμένως θα έχουμε ένα θερμό πολιτικό Αύγουστο και πιθανώς εκλογές, στις οποίες μάλιστα το κόμμα σας πάει με ιδιαίτερα μεγάλη πιθανότητα, για να μην πω σιγουριά, με βάση τις δημοσκοπήσεις, να μπείτε στη Βουλή. Πώς βλέπετε τώρα αυτή η κατάσταση, η πολύ παράδοξη πολιτική κατάσταση? Μια κυβέρνηση που έχει χάσει τη δεδηλωμένη εδώ και καιρό, στηρίζεται από την αντιπολίτευση, οι δικοί της 30-40 βουλευτές δεν ψηφίζουν τα κυριότερα μέτρα που είναι εθνικού σκοπού, υποτίθεται, κατά την κυβέρνηση. Πόσο θα τραβήξει αυτό? Πότε βλέπετε αυτή η ιστορία να καταλήγει κάπου και κυρίως πότε βλέπετε εκλογές? Ακούστε, 20 Αυγούστου είναι η προθεσμία που έχουν βάλει οι ξένοι για να επέλθει η συμφωνία. Ναι. Για να επέλθει αυτή η γέφυρα συμφωνία. Ναι. Και οι τελικές συμφωνίες θα γίνουν μετά τις εκλογές Οκτώβριο, Νοέμβριο. Επομένως, φρονώ ότι μετά τις 20 του Αυγούστου η κυβέρνηση δεν μπορεί να παραμένει, διότι είναι κυβέρνηση χωρίς δεδηλωμένη. Η λέξη μειοψηφίας κυβέρνηση τι σημαίνει? Δεν περιγράφεται στο Σύνταγμα η πιθανότητα κυβέρνησης μειοψηφίας. Από την εποχή του Τρικούπη όλες οι κυβερνήσεις είχαν 151. Λοιπόν, ήδη είμαστε δεύτερη εβδομάδα και η κυβέρνηση είναι χωρίς δεδηλωμένη. Και κάνουμε όλοι στραβαμάτια εν ώψη του να μην πάει στη δραχμή η χώρα και να. Ναι, να ψηφιστούν τα μέτρα και να. Ναι, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει σενάριο για Νοέμβριο, ότι θα πάνε λίγο πίσω οι εκλογές. Ίσως και γιατί οι εταίροι δεν θέλουν ακόμη να πάμε σε διαδικασία. Εγώ βλέπω ότι εκτίθεται ο Παυλόπουλος πάρα πολύ. Η χώρα, τι θα διδάσκουμε στη νομική? Ότι ξέρετε, δεχτήκαμε και ένα βαρύτατο μνημόνιο και συνταγματική αταξία. Και οι ξένοι τι κερδίζουν? Οι ξένοι δεν θέλουν να συζητήσουν με μια κυβέρνηση πιο σοβαρή. Με μια κυβέρνηση πιθανώς και οικουμενική μετά τις εκλογές. Οικουμενική πριν τις εκλογές δεν βλέπετε? Όχι, διότι ο Μεν Τσίπρας έχει δηλώσει ότι Παπαδήμος δεν γίνεται. Δεν γίνεται, ναι. Η Νέα Δημοκρατία δεν θέλει να μπει σε ευθύνες. Θέλει μόνο να ψηφίζει νομοσχέδια, δεν θέλει να συμμετάσχει, διότι όσα κόμματα συμμετείχαν στο παρελθόν σε τέτοιες κυβερνήσεις καταποντίστησαν. Επομένως έχουμε άρνηση της Νέας Δημοκρατίας για κυβέρνηση τεχνοκρατών. Αλλά δεν υπάρχουν προϋποθέσεις για και εκτεθεί και ο Τσίπρας που είπε Παπαδήμος δεν γίνομαι, το είπε δημοσίως και θα γίνει ρόμπα αν το ανασκευάσει. Μάλιστα, είναι λίγο δύσκολο. Πιστεύω λοιπόν ότι μετά την 20η Αυγούστου θα προκηρυχθούν εκλογές. Μάλιστα, σύντομα το βλέπετε μέσα στο Σεπτέμβριο. Νοέμβριος να πάμε γιατί? Να κερδίσουμε τι? Αφού σας λέω και οι ξένοι θέλουν η τελική συμφωνία του φθινοπόρου να γίνει από μια Πρόεδρε, κυβέρνηση. Γιατί αυτή η κυβέρνηση που έχουμε τώρα βγήκε από το σχίζουμε μνημόνια Γενάρη. Έχετε δίκιο. Και είναι μια κυβέρνηση ανάπηρη. Δεν θα ψηφίσουμε μνημόνια. Δεν έχει και δεδηλωμένη και βγήκε από μια απατεωνίστικη συνθηματολογία του Γενάρη του 2015. Τώρα, αλλά είναι πολλοί λόγοι και που οι ξένοι θέλουν μια επισημότητα εις όποια απόφαση ληφθεί. Θέλω να μου πείτε το εξής. Εγώ να καταλάβω ότι πρέπει να γίνουν εκλογές σύντομα, γιατί υπάρχει ένα πολιτικό οξύμορο που πρέπει να τελειώνει. Και διότι η συνταγματική αταξία δεν και συνταγματική αταξία. Η Ένωση Κεντρών, είπα και προηγουμένως ότι οι μετρήσεις σας δείχνουν ότι μπαίνετε στη Βουλή. Δεν είπα τίποτα. Οι δημοσκοπήσεις το λένε. Εγώ έχω συζητήσει με μεγάλο παράγοντα που κάνει τις δημοσκοπήσεις και μου έχει πει ότι αυτή τη στιγμή το κεφάλαιο της Ένωσης Κεντρών είναι μεγάλο. Δηλαδή ότι καθημερινά αυξάνει η δυναμική. Το βλέπετε στον κόσμο? Στη νεολαία, στον κόσμο, το καταγράφουν αυτοί. Εσείς το βλέπετε στον κόσμο? Εγώ τι να σας πω τώρα. Εμείς έχουμε πάθει ζημιά από τα τηλέφωνα, από το γραφείο, από τις προσκλήσεις, από τις προσπάθειες να μπουν υποψήφοι από το ποτάμι, από την ΑΝΕΛ, από παντού. Έχετε και μεγάλη διαθεσιμότητα για να μπουν υποψήφοι, Ναι, τεράστια. Τεράστια, δηλαδή, τι να σας πω. Εγώ προσπαθώ βέβαια να βρούμε καλά παιδιά. Εμείς αρχική απόφαση είχαμε να μην βάλουμε από άλλα κόμματα. Γιατί έχει η κοινωνία μεγάλα διαθέσιμα. Γιατί να απευθυνθούμε δηλαδή στα μπάζα άλλων κομμάτων, να το πω έτσι. Και θέλαμε να βάλουμε νέα παιδιά και στην Πάτρα και στην Αθήνα και παντού στην Κρήτη. Νέα παιδιά, να διεκδικηθεί από νέους ανθρώπους η θέση του βουλευτή. Αυτό θέλαμε και αυτό αρμόζει περισσότερο στην ιδεολογία μας.
Μάλιστα. Έτσι. Τώρα, εσείς με ποιο... Τώρα, κάποιες όμως περιπτώσεις ανθρώπων, οι οποίοι ήταν σε άλλα κόμματα και προδόθησαν, έχουν βιογραφικά πολύ σπουδαία. Δεν είναι και ποινικό αδίκημα να ήσουν σε άλλο κόμμα. Κάποιες λίγες λοιπόν περιπτώσεις ανά την Ελλάδα, ανθρώπων που είναι έντιμοι και κακοποιήθησαν από τα άλλα κόμματα ή επροδόθησαν, θα τις εξετάσουμε με καλοσύνη, γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι και γιατί πάντα κάνουμε έτσι. Θέλω να κλείσουμε, να μας πείτε, ωραία, πάμε σε εκλογές. Με μεγάλη πιθανότητα, και αν όχι βεβαιότητα, να μπείτε στη Βουλή και να δικαιωθείτε. Εμείς ελπίζουμε και καλύτερα δηλαδή για να είμαστε τρίτο κόμμα, γιατί το ελπίζουμε αυτό. Γιατί τόσο πολύ ψηλά. Αισθανόμαστε ότι το ποτάμι έχει φθορά. Ναι. Έχει μεγάλη φθορά το ποτάμι, γιατί έκανε αυτό το πάση θυσία συμφωνίες κλπ. Τα οποία κόστισε στη χώρα. Ναι. Γιατί όταν ακούνε και οι ξένοι πάση θυσία συμφωνία, σου λέει βάρα τους κι άλλο ένα ενέχειρο. Ναι. Βάλ τους και 100 ακόμη προαπαιτούμενα. Δηλαδή όταν φωνάζουν, όπως τότε που φώναζε ο Μητσοτάκης, δώστε το όνομα Μακεδονία και σε 10 χρόνια θα το έχουμε ξεχάσει, γιατί να κάνουν πίσω οι Σκοπιανοί. Ναι. Δηλαδή όταν ακούγονται φωνές σε εθνικό επίπεδο μειοδοτικές, τόσο παραχωρητικές. Ναι, παραχωρητικές, γιατί οι ξένοι να κάνουν πίσω. Δεύτερον, η Χρυσή Αυγή έχει με αυτό το τυφλό όχι, η Χρυσή Αυγή και ΚΚΕ είναι κόμματα που αρχικώς δέχτηκαν εκδικητική ψήφο, δηλαδή την ψήφο εκδίκησης. Αλλά δεν απέδωσε πουθενά. Δηλαδή, πόσο καιρό θα εκδικείται και ο ψηφοφόρος της Χρυσής Αυγής. Τώρα είδε ότι κρύβονται εγκληματικές προσωπικότητες μέσα εκεί. Φρονώ λοιπόν ότι και η Χρυσή Αυγή θα έχει μία πτώση, κατά την άποψή. Άρα έχετε ψηλούς στόχους εκλογικούς. Δεν είναι, μα όλο γύρω στο 5 το μέγιστο ήταν όλοι αυτοί. Ποτέ δεν ανεβήκανε ψηλά, κύριε Πλή. Δεν ανέβηκαν πάρα πολύ ψηλά κανένας τους, για να πούμε ότι είναι πανύψηλοι. Ακόμη και ο Λαμπαζάνης, αν κάνει κόμμα, από 3 έως 5 το βλέπετε να κάνει κόμμα στο ΣΥΡΙΖΑ? Το βλέπω, το κάνει. Δεν θα πολιτευτούν όλοι αυτοί οι αριστεροί, οι σκληροί της δραχμής. Ιδιαίτερα τώρα που τους πάνε για φυλακή όλους. Αυτούς τους πάνε όλους για δικαστήριο. Δεν θα πολιτευτούν να έχουν και την ιδιότητα του. Είναι ένας τρόπος άμυνας να διεκδικήσουν τη βουλευτική έδρα. Κύριε Λεβέντη. Φρονώ λοιπόν ότι η Ένωση Κεντρών αυτή τη στιγμή έχουν μια δυναμική. Ποια δυναμική? Ότι εμείς θέλουμε να μείνουμε στο ευρώ και στην Ευρώπη, αλλά με αξιοπρέπεια. Λοιπόν, θα πάμε έξω ή αν στηρίξουμε μια κυβέρνηση, δεν μας νοιάζει να πάρουμε υπουργεία. Μας ενδιαφέρει να πούμε στους ξένους. Οι μεταρρυθμίσεις που νομίζετε ότι συμφωνήσατε με τον Τσίπρα είναι ανόητες. Εμείς έχουμε άλλες πολύ καλύτερες που θα φέρουν αποτέλεσμα. Να καταργηθούν οι πολυθεσίες, να καταργηθεί η δεύτερη, τρίτη σύνταξη, να απολυθούν οι αργόμιστοι από τη Βουλή, οι 1500 που είναι συγγενείς των βουλευτών, οι αποσπασμένοι. Μετά οι συνταξιούχοι που περικοπή δαπανών λέτε και όχι φορολογία. Ναι, δηλαδή εμείς έχουμε η ατζέντα της Ένωσης Κεντρών, έχει μεταρρυθμίσεις που κόβουν τις ελίτ τα προνόμια. Έχετε ακούσει αυτό να το θίγει κανένα? Οι άλλοι μιλούν για μεταρρυθμίσεις, ακόμη και το ποτάμι ή για φορολογία να πληρώσει ένα κύριο που είχε εδώ προηγουμένως βουλευτή που έλεγε για μεταρρυθμίσεις. Γιατί δεν τον ρωτάγατε, και σας προκαλώ, τι μεταρρυθμίσεις εννοείται? Λέει να στηρίξουμε, λέει, τον ιδιωτικό τομέα. Πώς θα στηριχθεί ο ιδιωτικός τομέας? Ο ιδιωτικός τομέας για να στηριχθεί, τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να έρθουν πρώτον τα λεφτά του εξωτερικού πίσω. Είναι 130 δις. Δεύτερον, πρέπει να πάμε στους ξένους και να πούμε τα ομόλογα των 3-4 πρώτων ετών, πηγαίνετε τα πιο πέρα στο μέλλον για να μπορέσουμε να ρίξουμε τα λεφτά εντός Ελλάδος, να δουλέψει ο κόσμος. Να κάνουμε ανάπτυξη. Να κάνουμε ανάπτυξη. Βλέπετε ότι αναμασούν τη λέξη μεταρρυθμίσεις και δεν γνωρίζουν, γιατί δεν θέλουν να πονέσει κανένας, δεν θέλουν να χάσουν ψήφους. Δεν θέλουν να πάνε δηλαδή σε αυτούς που έχουν διπλές, τριπλές συντάξεις να τους πούν σου κόβουμε τη μία, σε αυτούς που είναι πολυθεσίτες σου κόβουμε τη δεύτερη δουλειά, σε αυτούς που παρανόμως ενώ είναι συνταξιούχοι εργάζονται και καταλαμβάνουν θέσεις που έπρεπε άνεργοι να καταλάβουν. Δεν θέλουν να σπάσουν αυγά. Θέλουν να τα έχουν καλά με όλους. Γι' αυτό και είναι νερόβραστοι ως ιδεολογίες και ως κόμματα. Και επικίνδυνοι. Γιατί βγαίνει το συμπέρασμα στην Ελλάδα ότι ενώ κάνουμε κάτι, άκρη δεν βρίσκεται. Και είμαστε ντενεκές με τρίπιο πάτο που ό,τι και να ρίξει από πάνω, διαρρέει από κάτω. Αυτό η Ένωση Κεντρών θα το σταματήσει και αυτό είναι που θα κάνει την Ένωση Κεντρών τρίτο κόμμα. Ότι εμείς θέλουμε οι παθογένειες του πολιτικού συστήματος που επί δεκαετίες έχουν γίνει ένα πουρί αδιαπέραστο, αυτές να σπάσουν. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να σας ευχαριστώ πολύ.
Και εγώ, κύριε, για αυτή την κουβέντα. Θα τα ξαναλέμε. Έχουμε μπροστά μας πολύ, γιατί πάντα όποτε έρχομαι στη Βάτρα με αγαπάτε και με δέχεστε. Νομίζω ότι είναι υποχρέωσή μας. Είστε μια φωνή σταθερή όλα αυτά τα χρόνια. Άλλοι όμως με κόβουνε, άλλοι δεν με αφήνουν. Το ότι όσοι με αφήνουν για μένα είναι υποδείγματα πλουραλισμού και ηθικής. Εδώ είναι ανοιχτή η πόρτα για όλους όσους έχουν να εκφράσουν τις πολιτικές άποψεις. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λεβίβο.